με προκοντάρες να κοιτούν στη δουλειά. Μπορεί να είμαι φεύγω 2-3 ώρες και όταν γυρίσω είμαι άγγελος. Ας από οι καλύτερες ιδέες μου έρχονται μετά, να καθαρίσει το μυαλό. Σίγουρα. Το καλύτερο, ωραίο το πλό, αλλά εγώ έχω μαγεία, δηλαδή μαγεία μου είναι. Εγώ έχω σπίτι πάνω στο κέντρο. Πού είναι, στο μυαλό. Αυτό να φύγει να ψήξω. Το εφεστό μου. Είναι μου το μια φορά. Εγώ θέλει πήγε στο διάκι. Κάμε και στο διάκι. Πάμε και σκάφος. Παίρνει το σκάφος μου και νησί στο εξεφή. Έχουμε πάει, δεν πρέπει να σκεφτεί. Δεν έχει πάει ποτέ. Όχι, γιατί δεν είναι και τα δέχομαι